χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε πάλι εδώ την πρώτη Κυριακή του Μαρτίου, σε τόσο όμορφα γεγονότα, σε τόσες... αρχίζει και φαίνεται όλα όσα συζητάγαμε τόσο καιρό, Γεια σου Σάβα μου, Έφη μου, καλώς ορίσατε. Μόλις ξεκινάμε λοιπόν, έχω μία χαρά μεγάλη, δεν το κρύβω, νιώθω ότι έχουν αρχίσει και κινούνται τα πράγματα, όλα αυτά που συζητάμε τόσο καιρό, που λέμε καθημερινά, αρχίζει και φαίνεται ένα φως, ένα πολύ όμορφο φως. Συγκλονιστικά τα όσα ζούμε, είδατε αυτή η χρονιά, χρονογραμμές αλλάζουν με σμαράγδα μου συνέχεια. Πραγματικά αυτή η χρονιά, όπως τη λέγαμε από την αρχή, μου πάτε στα παλιά βίντεο, θα δείτε τι συζητάγαμε, τι λέγαμε, και τώρα είμαστε ακόμα πιο δυνατοί νομίζω και δυναμώνουμε μέρα με τη μέρα περισσότερο, και εύχομαι σε όλους μας να παραμένουμε σε αυτή τη δύναμη και να μην επιτρέψουμε τίποτα και σε κανέναν να μας την πάρει ξανά πίσω. Ευλογημένες εποχές, ευλογημένα χρόνια, θεωρώ πολύ τυχερό τον εαυτό μου και ελπίζω να είσαστε κι εσείς το ίδιο, που ενσαρκωθήκαμε αυτή την εποχή και θα ζήσουμε όλο αυτό το κομμάτι. Γεια σου Νάσο μου, το αλληλούια με ενδιαφέρει, δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Λοιπόν, ξέρω εγώ που πιστεύω και τι πρεσβεύω, το δηλώνω συνέχεια, καθημερινά, με τις πράξεις μου, με τα λόγια μου, με τα συναισθήματά μου και με την ποιότητά μου. Σας καλωσορίζω λοιπόν, δεν θα απαντάω τώρα στα μηνύματα, σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Καλώς ήρθατε στον κόσμο των αριθμών και στην απέρατη σοφία τους. Αυτό που μας λέει ο μεγάλος μύστης αυτός, ο μεγαλύτερος ίσως από τους μεγαλύτερους, που οι αριθμοί μας δεν είναι απλά για να μετράμε, είναι οντότητες, είναι θεότητες, είναι άγγελοι. Είναι η πρώτη γλώσσα που εκφράστηκε το σύμπαν. Οι αριθμοί είναι η πρώτη γλώσσα που εκφράστηκε το σύμπαν. Είναι η πρώτη γλώσσα του Θεού. Και η δεύτερη είναι η ελληνική γλώσσα. Αυτό το αυτό το φως που φέρουμε όλοι μας. Είναι ελληνική αλφάβητος και αριθμοί είναι ένα. Και αυτή η ένωσή τους μας δίνει εξαιρετικές πληροφορίες, αν επιλέξουμε αυτό το δρόμο της αυτογνωσίας. Έχουν γραφτεί πάρα πολλά πράγματα, όσα μπορούμε μοιραζόμαστε από εδώ, κάθε μήνα. Μέσα από την αποκωδικοποίηση των αριθμών λαμβάνουμε εξαιρετικά μηνύματα. Να θυμίσω και για τα παιδιά που είναι καινούρια, που έρχονται για αυτό το λόγο, για πρώτη φορά εδώ. Οι αριθμοί μας, έχουμε τους βασικούς αριθμούς, μέσα από τους οποίους έχουν δονήσεις, έχουν 7 επίπεδα. 7 επίπεδα ανάπτυξης. Μέσα από αυτά τα επίπεδα μας δίδεται το πού βρισκόμαστε, σε ποιο επίπεδο συνειδητότητας όταν κάνουμε τις αναλύσεις. Στην ουσία είναι ένας τρόπος αυτογνωσίας για να μπορέσουμε να συνδεθούμε, να ανακαλύψουμε τι είναι αυτό που δεν μας επιτρέπει να εξελιχθούμε και να το εξελίξουμε. Να το συνειδητοποιήσουμε και να το εξελίξουμε. Και όπως λέει, πάλι θα αναφερθώ στο μεγάλο δάσκαλο Πυθαγόρα, μην ψάχνεις την ευτυχία, γιατί είναι πάντα μέσα σου.
και είναι πολύ σημαντικό να ψάξουμε το μέσα μας. Αυτή είναι η ουσία. Έχουμε πει λοιπόν ότι το 2025 φέρνει τη δόνηση του αριθμού 9, της Ιερής Ενεάδας. Μια Ενεάδα που η οποία είναι εκπρόσωπος της αγάπης ανεφόρων. Μια χρονιά που το είπαμε, θα το λέμε και θα το βιώνουμε, από ό,τι φαίνεται, θα γραφτεί με χρυσά γράμματα στην ιστορία της ανθρωπότητας και του πλανήτη. 2025, μια χρονιά, μια χρονογραμμή που η Ιερή Διάδα, το 2, έχει μια διπλή παρουσία και ζητά να δούμε και να έρθουμε αντιμέτωποι με τις αδυναμίες, τη δειλία, το διαχωρισμό, την ανισορροπία, και αφού τα δούμε να τα κατανοήσουμε, γιατί έχει έρθει να εγκαταστήσει τις ποιότητες της ευγένειας, της συνεργασίας, της υπομονής, της ενότητας και να εξισορροπήσει τη θηλυκή ενέργεια σε όλα τα επίπεδα. Το έχουμε ξαναπεί, δεν αναφερόμαστε σε άντρες και γυναίκες. Αρσενική και θηλυκή ενέργεια έχουμε όλοι μέσα μας. Το θέμα είναι να είναι σε ισορροπία, να μην υπερισχύει το ένα περισσότερο από το άλλο, γιατί σε ισορροπία μας δίνει το θεϊκό άνθρωπο, τον κατακόρυφο άνθρωπο. Πολύ σημαντικές ποιότητες που χρειαζόμαστε δρόμο ακόμα για να εργαστούμε με αυτές. Η ευγένεια, η συνεργασία, η υπομονή, η ενότητα είναι αξίες του ανθρώπου που κατά την προσωπική μου άποψη και μετά από τόσα χρόνια έρευνας και εκπαίδευσης που δεν σταματάει ποτέ, το έχουμε πει, εν είδα ότι ουδέν είδα, αυτές οι αξίες χρειάζεται να διδάσκονται στα σχολεία, γιατί δεν τις έχουμε διδαχθεί. Εκεί έχω καταλήξει και με τους ανθρώπους που συμπορεύομαι και μέσα από την πορεία την προσωπική, δεν έχουμε διδαχθεί αυτές τις αξίες. Δεν γνωρίζουμε πολλά πράγματα, τι σημαίνει κάθε λέξη και τι είναι κάθε αξία. Έρχεται λοιπόν η διπλή διάδα και όλο είπαμε το 2020-2029 που έχει τη διπλή παρουσία του 2, έχει να μας κάνει να κατανοήσουμε και να βάλουμε στις ζωές μας αυτές τις ποιότητες. Έχουμε και το 5 σε αυτή τη χρονιά, 2025. Η Ιερή Πεντάδα, το ρήμα πέμπο, τρέχω, σπέβδω. Ένας αριθμός που είναι εκπρόσωπος των μεγάλων αλλαγών, της προόδου, της έρευνας, της ελευθερίας, της επανάστασης, της δικαιοσύνης και της υγείας. Ακούστε ποιότητες, πόσο τα βιώνουμε όλα αυτά, πόσο αρχίσαμε να τα βιώνουμε, μεγάλες αλλαγές, πρόοδος, έρευνα, αρχίσαμε να ερευνούμε, αρχίσαμε να ψάχνουμε, ελευθερία, ελευθερία, τι σημαίνει ελευθερία? Βλέπω καλά το φως, βλέπω καλά την πληροφορία, διηλίζω την πληροφορία από τα μάτια της ψυχής μου και όχι μέσα από την προσωπικότητα και το νου. Δικαιοσύνη, επιτέλους χρειάζεται αυτή η δικαιοσύνη να πετάξει το μαντίλι από τα μάτια της και να βλέπει καθαρά. Και χρειάζεται όλοι να εργαστούμε πάνω σε αυτό, πρώτα απ' όλα με τον εαυτό μας. Η μεγαλύτερη εργασία μας είναι με τον εαυτό μας.
Η Ιερή Πεντάδα αυτή τη χρονιά ήρθε να εγκαταστήσει και να μας μάθει τις αξίες, τις ποιότητες της αποδοχής. Αποδέχομαι. Τι σημαίνει αποδέχομαι? Σημαίνει ότι όταν έρχεται μία κατάσταση την εξετάζω και αν δεν μπορώ να λειτουργήσω όπως εγώ θέλω ή δηλαδή να μην εργαστώ μέσα από τον εγωισμό, αποδέχομαι και πράττω ανάλογα με αυτή την αποδοχή. Αποδέχομαι ότι χρειάζεται να είμαι λιγότερο ανυπόμονος. Το αποδέχομαι και πάω και εργάζομαι. Αποδέχομαι το ότι εσύ επιλέγεις αυτό και εγώ επιλέγω εκείνο και με όμορφο τρόπο το λύνω. Ήρθε να εγκαταστήσει, να μας μάθει να αγκαλιάσουμε την αλλαγή. Με λίγα λόγια να φύγουμε από το βόλεμα. Αυτό που τόσο καιρό μας έχει βολέψει, χαλαρουίτα λέει κάποια ψυχή, η χαλαρουίτα χρειάζεται λιγάκι να σταματήσει το βόλεμα. Η αλλαγή θα σε ξεβολέψει, όποια αλλαγή είναι αυτή. Γιατί το λέει και η λέξη, αλλάζω. Φεύγω από αυτό που ξέρω και πάω σε κάτι άλλο. Και έρχονται πάρα πολλές αλλαγές, σε όλα τα επίπεδα. Πρώτα απ' όλα στους εαυτούς μας. Άρα λοιπόν ζητάει να αγκαλιάζουμε τις αλλαγές, να μην γκρινιάζουμε, να μην μπαίνουμε σε φόβο, σε γκρίνια, στο τώρα αυτό θα γίνει, να το αγκαλιάζουμε και να μπορούμε να συμπορευόμαστε με αυτή την αλλαγή. Μέχρι την επόμενη, γιατί θα δούμε αρκετά πράγματα. Έρχεται και λέει η Ιερή Πεντάδα, να γίνουμε δικαιοσύνη. Να γίνουμε δικαιοσύνη. Να εργαστούμε με αυτή την ποιότητα μέσα μας για να την εκπέμψουμε και προς τα έξω. Να γίνουμε δικαιοσύνη. Είσαι δικαιοσύνη. Γνωρίζεις την έννοια της δικαιοσύνης. Είναι ο δικαστής και το δικαστήριο. Το δίκαιο εμπεριέχει τις ποιότητες της εντιμότητας, της ακεραιότητας, της αγάπης. Υπάρχει δικαιοσύνη. Τι είναι αυτή η δικαιοσύνη που πρεσβεύουμε και τη ζητάμε? Γιατί όταν γίνομαι δικαιοσύνη, εκπέμπω και δικαιοσύνη και εγκαθιστώ τη δικαιοσύνη. Έρχεται και ζητάει, έρχεται και μας εφιστά την προσοχή να συνδεθούμε με τη σοφία του σώματος, να το γνωρίσουμε και την αξία της υγείας. Να γνωρίσουμε από την αρχή επίσης για το σώμα μας. Δεν γνωρίζουμε πράγματα τόσο σημαντικά για αυτό το θαύμα του σώματος, για αυτό τον ιερό ναό. Κάτι που επίσης δεν διδάσκεται. Δεν γνωρίζουμε τις λειτουργίες, το θαύμα του σώματός μας. Τι κάνει για μας. Δεν το φερόμαστε με σεβασμό, με αγάπη, με δικαιοσύνη. Είναι πολύ σημαντικές αυτές οι αξίες. Και αυτή η ενέργεια, αυτή η καινούρια ενέργεια, αυτή η νέα χρονιά, από εδώ και πέρα, ζητάει να μπούμε σε αυτές τις αξίες, να θυμηθούμε, να τιμήσουμε το σώμα. Το σώμα είναι άμεσο, φιλοξενεί την ψυχή και το πνεύμα. Δεν είναι ξεχωριστό, είναι μια ολότητα. μεταφράζει την ψυχή το σώμα. Κάθε ασθένεια
είναι ένα μήνυμα της ψυχής, είναι κάτι που δεν ακούω και στο επικοινωνεί μέσα από το σώμα. Και όπως το δημιουργεί, έτσι ακριβώς μπορεί και να το θεραπεύσει. Και είμαστε πια, όλοι έχουμε ζήσει, οι θεραπευτές τουλάχιστον, το γνωρίζω πολύ καλά και από μένα και από πολλούς, ζούμε θαύματα στην καθημερινότητα. Ζούμε θαύματα. Είμαστε θαύματα. Αλλά δεν έχουμε τη γνώση, δεν έχουμε ψάξει, δεν έχουμε αναζητήσει. Και το ζητάει αυτό το 5. Κάνε έρευνα, ψάξε, δες, μάθε, συνδέσου με αυτό το σώμα και αυτή την υγεία, το ύψιστο αγαθό. Χωρίς την υγεία, τι μπορείς να κάνεις? Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν αυτές οι ποιότητες να εγκατασταθούν μέσα μας, να μπορέσουμε να ψάξουμε, να μάθουμε, να εκπαιδευτούμε, να έρθουμε σε επαφή με το σώμα μας και με την ψυχή μας. Το λέμε συνέχεια. Είναι το μεγαλύτερο εργαλείο που έχουμε, είναι η αυτογνωσία. Δεν έχει άλλο. Το να συνδεθούμε με αυτό το κομμάτι μέσα μας. Ας σταματήσουμε να μένουμε στα λόγια και στα θα και. Ας μπούμε στη δράση, στην Αθηνά και Χειρακίνη. Χρειάζεται δράση, να μπούμε δυναμικά. Και η δόνηση της χρονιάς σε έναν αριθμό 9, στην Ιερή Ενεάδα, στον αριθμό του Θεού. Μια ενέργεια, μια δυναμική που έρχεται να ολοκληρώσει κύκλους. Έρχεται να τακτοποιήσει, να θεραπεύσει. Τι να θεραπεύσει? Το παρελθόν. Τι να κάνει? Να αναπτύξει τη συμπόνια, την αγάπη ανεφόρων, την ενότητα. Αγάπη ανεφόρων. Τι είναι η αγάπη ανεφόρων? Δεν κάνω κάτι γιατί περιμένω πίσω να μου δώσεις κάτι. Από εδώ πηγάζει. Από εδώ πηγάζει. Άγου εις το άπαν. Πηγαίνω στο όλον. Γίνομαι ένα με το Θεό. Γι' αυτό είναι και εκπρόσωπος της αγάπης ανεφόρων ο αριθμός του Θεού. Είναι εδώ λοιπόν αυτή η χρονιά για να ολοκληρώσουμε κύκλους σε όλα τα επίπεδα και στο προσωπικό μας αλλά και στο κομμάτι της κοινωνίας και όλων αυτών που χρειάζεται να αλλάξουν. Και είναι πάρα πολλά αυτά που χρειάζεται να αλλάξουν και χρειάζεται όλοι να βάλουμε το λιθαράκι μας σε αυτές τις αλλαγές. Και ο πρώτος τρόπος είναι να δονηθούμε στις υψηλές μας αξίες, στις υψηλές μας ποιότητες. Αυτός είναι ο τρόπος, να γίνουμε ήλιοι και να εκπέμψουμε υψηλές ποιότητες και να εμπνεύσουμε και τους άλλους μέσα από αυτό το κομμάτι. Δεν μπορεί να γίνει από μόνο του, ούτε μπορεί να μας έρθει φυτευτό. Χρειάζεται να εργαστούμε με τον εαυτό μας και να γίνουμε φωτεινοί ήλιοι, πρέσβυρες και πρεσβευτές, υψηλών αξιών. Φεύγουμε από το «Όχ αδελφέ, δεν αλλάζει τίποτα». Όχι, αλλάζουν τα πάντα. Αλλάζουν τα πάντα. Χρειάζεται να φύγουμε από το βόλεμα. Δεν αλλάζει τίποτα. Δεν γίνεται αυτό. Δύσκολο. Περιγραφές. Τα πάντα αλλάζουν. Είμαι ο δημιουργός της ζωής σου, της ζωής μου. Και χρειάζεται αυτό πια να γίνει κατανοητό και να εργαστούμε πάνω σε αυτή τη βάση. Ζητάει λοιπόν αυτή η ενεάδα την τακτοποίηση κάθε εκκρεμότητας
σε ό,τι επίπεδο υπάρχει. Έχει έρθει να φέρει την ένωση του συνειδητού πνεύματος με τον υλικό κόσμο, να αυξήσει τη συνειδητότητά μας, να αρχίσουμε να αντιλαμβανόμαστε και να μην μένουμε στο πιάτο, στην πληροφορία που μας σερβίρει ο κάθε ένας για τους δικούς του λόγους. Φτάνει πια. Έχει γίνει επί αιώνες αυτή η κατάσταση. Ζητά να εργαστεί ο άνθρωπος με τη μνησικακία, την κριτική, την εκμετάλλευση, την απατεωνιά, την εκδικητικότητα, τον εγωισμό και να τα μετουσιώσει. Τι είναι η μνησικακία? Είναι η μνήμη των κακών στιγμών. Είναι η προσκόλληση στο παρελθόν. Είναι αφού μου το έκανε εκείνη ή εκείνος, θα το κάνω κι εγώ. Θα δεις τι θα κάνω. Είναι η κριτική, η συνεχής κριτική. Γιατί έκανες αυτό και γιατί έκανες εκείνο και γιατί έβαλες αυτό. Τι μας λέει το 5? Αποδοχή. Το έβαλα. Ή το απολαμβάνεις ή δεν το απολαμβάνεις ή απομακρύνεσαι. Κριτική. Μάστιγα της ανθρωπότητας. Η κριτική. Μάστιγες είναι όλες αυτές βέβαια, και το κόλλημα στο παρελθόν. Ο αριθμός 9 μαζί με τη δόνηση του 3 που βγαίνει ο Μάρτιος είναι οι αριθμοί του χρόνου, οι αριθμοί του τώρα. Δεν έχουμε τίποτα άλλο εκτός από το τώρα. Όσο και να πηγαίνεις πίσω, όσο και να κλαις, όσο και να στεναχωριέσαι, δεν θα αλλάξεις. Ενώ αν εργαστείς στο τώρα και συγχωρήσεις και αποκόψεις τη σύνδεσή σου, τους λόρους σου όπως λέμε, ελευθερώνεσαι, κεντρώνεσαι στο τώρα. Και αυτό το τώρα είναι που θα σου χτίσει το επόμενό σου τώρα, δηλαδή το μέλλον. Είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η ενέργεια που χρειάζεται να περάσει στο πεδίο μας. Κριτική, με το δάχτυλο έτσι. Οι Έλληνες υφέρονται στο φως, μεγάλο χαρακτηριστικό το κομμάτι της κριτικής, και για το παραμικρό. Σας προσκαλώ να αρχίσετε να το μειώνετε, να το παρατηρείτε και να το μειώνετε. Σε μια συζήτηση απλή με τον εαυτό σας. Γιατί τώρα, τι με πειράζει? Τι με πειράζει που αυτός φοράει αυτό, τραγουδάει αυτό, παίζει αυτό? Γιατί θέλω να επέμβω, να του δείξω εγώ που ξέρω, Εκμετάλλευση. Αιώνες. Αυτή η ενέργεια. Αιώνες η εκμετάλλευση. Η εκμετάλλευση των αδυνάτων, των αδύναμων. Δεν είναι καιρός να σταματήσει? Ποιος θα το σταματήσει? Ο καθένας πρώτα απ' όλα χρειάζεται να το σταματήσει εντός του. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό, ότι ό,τι λέμε είμαστε οι αξίες μας. Δεν μιλάμε αγάπη, δικαιοσύνη, τραλαρί, τραλαρά, αλλά όταν έρθει η ώρα να συμπεριφερθώ εγώ με αυτόν τον τρόπο, τα έχω ξεχάσει όλα. Η ουσία είναι. Η ουσία. Απατεωνιά. Μία ποιότητα. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να την εκφράσω.
που την έχουμε ζήσει κατά κόρον τα τελευταία χρόνια στον πλανήτη, όχι στη χώρα μας μόνο, στον πλανήτη. Το επιτρέψαμε. Και τώρα έχει έρθει η στιγμή να άρουμε αυτή την κατάσταση και να σταματήσουμε να το επιτρέπουμε. Εκδικητικότητα. Γιατί ρε παιδιά η εκδικητικότητα? Πού ωφελεί? Πού ωφελεί η εκδικητικότητα? Έχει οδηγήσει ποτέ κάπου η βία στη βία? Ποτέ και πουθενά. Το ζήσαμε αιώνες. Τι πειράζει να ανταλλάξουμε πια? Πάλι εδώ μπαίνει η αποδοχή. Δεν είπαμε να κάτσεις να φας ξύλο. Όχι βέβαια. Αλλά όταν έχεις μάθει να αγαπάς τον εαυτό σου, να σέβεσαι τον εαυτό σου, να είσαι δίκαιος με τον εαυτό σου, δεν υπάρχει περίπτωση να προκαλέσεις, να δημιουργήσεις, να αφήσεις κάποιον, να δημιουργηθεί μια κατάσταση τέτοια που να φέρει τον άλλον σε σημείο εκδίκησης. Και όλα αυτά βέβαια έτσι από έναν εγωισμό, από μια εγωιστική πάλι κατάσταση που χρειάζεται μεγάλη εργασία, αυτοπαρατήρηση και να αντιλαμβανόμαστε το λανθάνοντα εγωισμό. Το λανθάνοντα εγωισμό περιλαμβάνει όλα αυτά που είπαμε, έτσι. Τι ζητάει λοιπόν εδώ, τι ήρθε αυτό το 9 να φέρει, τι δώρα ήρθε να φέρει? Ήρθε να μας εκπαιδεύσει για όσους το επιλέξουν. Έτσι. Κάποιος μπορεί να θέλει να μείνει στο ίδιο μοτίβο και να συνεχίσει. Είναι απόλυτα δικαίωμά του. Αλλά για όσους το επιλέξουμε, εδώ χρειάζεται να γίνει μια μετουσίαση σε ανιδιοτέλεια, σε προσφορά, στην ευγνωμοσύνη, να μάθουμε αυτή την υπέροχη ενέργεια της ευγνωμοσύνης για όλα όσα έχω. Κάθε πρωί ξυπνάω, ευχαριστώ. Μια καινούρια μέρα, ένας ήλιος στο σπίτι μου, το φαγητό μου, ο σύντροφός μου, η σύντροφός μου, ό,τι έχω και δεν έχω. Ευγνωμοσύνη, μια όχι απλή ποιότητα, χτίζει σκάλες προς τον ουρανό η ευγνωμοσύνη. Λες κάθε μέρα ευχαριστώ. Λες ευχαριστώ στο σώμα σου, λες ευχαριστώ στα μαλλιά σου, λες ευχαριστώ για την υγεία σου, για το αυτοκίνητό σου, για το κομπιούτερ σου, για το λουλούδι σου. Από το πιο μικρό, για το υπέροχο φαγητό σου. Είναι πολύ θεραπευτική ενέργεια. Η ενέργεια της ευγνωμοσύνης. Να τη βάλουμε σε όλες μας τις εκφάνσεις. Ευγνωμοσύνη, συγχώρεση. Ξεκόλα από το παρελθόν πια σου λέει. Ξεκόλα τι σου έκανε, αν έκανε, γιατί το έκανε, πώς το έκανε. Κάνε χώρο, άνοιξε χώρο να μπει το καινούριο. Δημιούργησε χώρο για το καινούριο. Το επαναλαμβάνω για να μην παρερμηνευτεί. Δεν μιλάμε ότι με χτύπησε, τι θέλεις να τον κάνω αγκαλίτσες και φυλάκια. Όχι. Η ενέργεια ζητάει να μπει στην αγάπη, για κάποιο λόγο το έκανε, όποιον και να ψάξουμε από πίσω. Το μεγαλύτερο δολοφόνο θα βρείτε πίσω του ένα παιδί και ο τρόπος που μεγάλωσε που τον οδήγησε εκεί και το έγκλημά του φωνάζει για αγάπη. Μιλάω για τους ανθρώπους ψυχές και θα το διευκρινίζω πάντα από εδώ και πέρα. Και το βλέπω. Έχω εργαστεί με φυλακισμένους, έχω εργαστεί με άστεγους, έχω εργαστεί με ομάδες ανθρώπων που είχαν θέματα στη ζωή τους. Το 90% ήταν άνθρωποι που είχαν ανάγκη από αγάπη.
από κατανόηση, από συμπόνια και πήρανε λάθος εκπαίδευση. Ας μπούμε λοιπόν σε αυτό το κομμάτι της συγχώρεσης. Δεν είναι ανάγκη να κάνεις παρέα τον άλλον που σου μίλησε άσχημα, που σου φέρθηκε άσχημα, που. Μέσα σου σταμάτα να το κρατάς. Μέσα σου σταμάτα να συνεχώς να σκέφτεσαι τι μου έκανε, τι έκανα και βέβαια ποιον καλείσαι να συγχωρέσεις πρώτα και πάνω απ' όλα τον εαυτό σου. Αυτό το κομμάτι μέσα σου. Την αιώνια οδή, ένας αιώνιος θάνατος, η κριτική. Που το έκανα έτσι και αν το είχα κάνει αλλιώς, ναι, αλλά αν το είχα κάνει αλλιώς δεν θα ήταν έτσι και θα είχα γίνει. Και τώρα τι θα ήμουν? Τώρα θα ήμουν αλλού και θα ήμουν εκεί. Ναι, έγινε όμως για κάποιο λόγο. Αποδέξου το και προχώρα παρακάτω. Παίρνα στη θεραπεία. Παίρνα στη θεραπεία. Όλες αυτές οι ποιότητες της Ιερής Ενεάδας με κορυφαία την ενότητα του να μπορώ να ενωθώ πρώτα με τον εαυτό μου και μετά με όλους. Να έρθει αυτή η ενότητα που μιλάμε όλοι για αυτές τις μέρες. Στην ουσία αυτή η ενέργεια ήρθε να πει η δύναμη της αγάπης να υπερνικήσει την αγάπη σου για δύναμη και επιτέλους ο κόσμος να γνωρίσει και να ζήσει μέσα από την ειρήνη. Τι ποιότητα η ειρήνη, παιδιά? Να νιώθεις ειρήνη μέσα σου και βλέπεις και την ειρήνη έξω σου. Τι ποιότητα, τι μαγεία να νιώθεις ειρήνη, να είσαι σε ειρήνη, να είσαι η ειρήνη. Και πάμε στη δόνηση αυτού του μαγικού μήνα, επίσης, ο οποίος μας δίνει ένα 3, που βγαίνει όμως από τον Ιερό Αριθμό 12. Και θέλω να κάνουμε με μια μνήα σε αυτόν τον αριθμό 12. Γιατί πραγματικά είναι ένας θεϊκός αριθμός. Είναι ένας αριθμός που συμβολίζει την ολοκλήρωση ενός κύκλου και την επαναγέννηση σε ένα νέο κύκλο άλλης συχνότητας. Ακούστε το αυτό, Συμβολίζει την ολοκλήρωση ενός κύκλου και την επαναγέννηση σε ένα νέο κύκλο άλλης συχνότητας. Δηλαδή δείχνει τη μετάβαση από ένα επίπεδο συνειδητότητας σε ένα άλλο μέσα από τις εμπειρίες και τη γνώση που φέραν αυτές οι εμπειρίες. Πραγματικά εντυπωσιάστηκα όταν κάνοντας αριθμολογικά την ημέρα του συλλαλητηρίου 28 Δευτέρου του 2025 έβγαζε έναν αριθμό 3 από 12 και είναι αυτό που σας λέω ότι πάντα οι αριθμοί όχι απλά μου κρατούν το ενδιαφέρον, με μαγεύουν και λένε πάρα πολλές αλήθειες. Τι έγινε ρε παιδιά την Παρασκευή αυτή? Τι έγινε? Όπως είπε και ο κύριος Δανέζης, το έγραψε έτσι πολύ όμορφα, η Ελλάδα άλλαξε σελίδα στην ιστορία της κοινωνίας της. Άλλαξε σελίδα. Όλες αυτές οι ενέργειες σε ένα χορό, σε μία ένωση φέρανε όλο αυτό, όλη αυτή την ευλογία που ζήσαμε όλοι. Όλη αυτή την ευλογία. Και συγχαρητήρια σε όλους και σε αυτούς που δεν μας ήσανε. Σε όλους μας. Που δεν μας ήσανε. Είτε πήγε κάποιος να το χαλάσει, είτε δεν χαλιούνται αυτές οι αξίες. Δεν χαλιούνται. Ήρθανε να εγκατασταθούν. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα 3
συμβολίζει τη γέννηση ενός πνευματικού παιδιού. Έρχεται ο Μάρτιος και λέει ότι μπορείς να συνδεθείς με το πνευματικό σου παιδί, με το εσωτερικό σου παιδί, όπως λένε στην ψυχολογία, όπως λέει ο Γιούγκ, τον αγαπώ για την τοποθέτησή του πάνω σε αυτό το κομμάτι, γιατί στην ουσία αυτό είναι το πνευματικό παιδί. Η ενέργεια λοιπόν του 12 που μας κάνει 3 φέρνει θαύματα, στην κυριολεξία φέρνει θαύματα, φέρνει και την άλλη της μορφή, κατάθλιψη, αίσθημα εγκατάλειψης, απογοήτευσης από τα γεγονότα της ζωής. Γι' αυτό σας έγραψα στο άρθρο ότι μπορεί να ζούμε όλοι μία κατάσταση που είμαι, ποια είμαι, σε ποια χώρα, σε ποια χρονιά, μία τέτοια θολούρα έχει να κάνει με αυτό, αλλά εάν την εστιάσουμε, τη δούμε και εργαστούμε με τον εαυτό μας, ξεπερνιέται. Είμαστε πραγματικά σε μία υπέροχη καμπή που χρειάζεται να κρατηθούμε γερά δεμένοι στο κατάρτι μας και να μην επιτρέψουμε σε καμία σιρήνα να μας μαγέψει ή να μας αποσυντονίσει ή να μας αφήσει να εγκαταλείψουμε το όνειρό μας, ό,τι όνειρο έχει ο καθένας. Είναι εκπρόσωπος μεγάλος ονείρων το 3. Είναι πολύ μεγάλος εκπρόσωπος ονείρων. Είναι μέγας υλοποιητής. Ονειρεύσου και ονειρεύσου απεριόριστα. Προτείνω να κάνεις αυτό το μήνα. Να ονειρευτείς απεριόριστα. Έχουμε ξεχάσει να ονειρευόμαστε όπως παιδιά. Ενεργοποίησε αυτή τη δυναμική. Γι' αυτό λέει ο μεγάλος ελίτης, άλλος μύστης κι αυτός, σε ένα ποίημα, ό,τι αγαπώ γεννιέται πάντα. Για μένα αυτό είναι το 3. Ό,τι αγαπώ γεννιέται πάντα. Όπου εστιάσω την προσοχή μου και πιστέψω σε αυτό, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το δω μπροστά μου. Πήγα κατευθείαν σε αυτή την ιερή ενέργεια, γιατί την αγαπώ πολύ, γιατί είμαι 3 τριάρια, γιατί εργάζομαι πολύ με αυτή, έχω 3 τριάρια στο προφίλ μου, εργάζομαι πάρα πολύ με αυτή την ενέργεια συνέχεια και όσο τη γνωρίζω, τόσο περισσότερο βλέπω τα μεγάλα δώρα. Όχι ότι δεν έχει προκλήσεις, δεν το συζητάμε, πολλές προκλήσεις, αλλά εστιάζομαι στα δώρα. Αυτά κοιτάω και λέω έρχομαι, σας έρχομαι και λαμβάνω. Στην κυριολεξία λοιπόν αυτός ο αριθμός, αυτή η ενέργεια έρχεται και σου λέει τι σκέφτεσαι, τι φαντάζεσαι, τι λες για τον εαυτό σου και τους άλλους. Ό,τι σκέφτεσαι, ό,τι φαντάζεσαι και ό,τι λες, αυτό θα λάβεις. Άρα, τι χρειάζεται προσοχή εδώ? Τι σκέφτεσαι, τι λες και τι ονειρεύεσαι. Αν σκέφτεσαι αρνητικά, αν μιλάς αρνητικά, αν κάνεις κριτική, αν είσαι σε χαμηλοδονούμενες δονήσεις, αυτό θα λάβεις. Αυτό θα λάβεις. Τρία, το 1 και το 2 σε ιερή ένωση δημιουργούν το κοσμικό παιδί, το θεϊκό παιδί, εκπρόσωπος ο πιο τυχερός από όλους τους αριθμούς, ο αριθμός της χαράς, ο αριθμός της νιώτης, της αιώνιας νιώτης, ο αριθμός που θέλει να κάνει τους άλλους, θέλει να τους κάνει και να τους βλέπει ευτυχισμένους. Εκπρόσωπος της αισιοδοξίας, της ευτυχίας, του ενθουσιασμού και της φαντασίας.
εκπρόσωπος της ευγένειας, της ευπρέπειας, της αρετής, της αρμονίας και συνδέεται με τη δύναμη του χρόνου. Είναι ο διαχειριστής του χρόνου και ο χρόνος είναι επίσης ένα κατασκεύασμα και οδεύουμε προς το να το κατανοήσουμε αυτό και να μπορέσουμε να να σταματήσουμε αυτό το με το χρόνο. Δεν έχω χρόνο. Χαμηλή δόνηση του 3. Δεν έχω χρόνο. Ζητάει την εστίαση στο τώρα. Ζητάει την εστίαση στο τώρα. Ο Λάο Τσε γράφει, και ο Λάο Τσε έχει αναφερθεί στους αριθμούς, το 1 γεννά το 2, το 2 γεννάει το 3, το 3 γεννάει όλα τα πράγματα. Άρα, τι ζητάει εδώ αυτή η ενέργεια? Αυτή η ενέργεια ζητάει να εστιαστώ, να μπω σε αυτοπαρατήρηση και να κοιτάξω πόσο αυτοκριτική μπορεί να κάνω, πόση κριτική μπορεί να κάνω, πόση ανασφάλεια νιώθω, πόση υπερβολή βάζω στις σκέψεις μου, στις περιγραφές μου. Τραγωδία, έσπασε το ποτήρι, έκλεισε το φως. Πόση υπερβολή, πόση ευθυξία, άλλο χαρακτηριστικό του λαού μας, η ευθυξία. Φιτιλιάζω αμέσως, για μένα το πω αυτό, γιατί και η γκρίνια. Θέλει λοιπόν, μας καλεί, φύγει από όλα αυτά, έλα στο παιχνίδι μου, έλα στη χαρά μου, μπες στην ευγένεια, μπες στην αποδοχή, φύγει από την κριτική. Δες τις δυνάμεις σου, μπες στην ευγνωμοσύνη. Αγάπησέ σε ανεφόρον, αγάπησε τα πάντα ανεφόρον. Συνδέσου με τον πλανήτη, με τη θάλασσα, με τον ήλιο, με τον ουρανό, με τα πάντα. Έχετε δει πως λάμπει ο ήλιος? Είναι μαγικός. Περπατάω στη θάλασσα και τέτοια λαμπρότητα, τέτοιο μεγαλείο, εγώ προσωπικά δεν το έχω ξαναδεί. Νιώθω ότι τα πάντα ακτινοβολούν σε μια άλλη ποιότητα. Είναι η χαρά της ζωής. Και χρειαζόμαστε τη χαρά όσο τίποτα αυτή τη στιγμή. Είναι από τα μεγαλύτερα εργαλεία αυτογνωσίας, το χιούμορ και το να βλέπεις τα πράγματα όλα από τη φωτεινή τους πλευρά, όπως λέει και το τραγούδι. Γι' αυτό και όταν είσαι, τι είναι ένα παιδί, παιδιά? Ένα παιδί, μας τα λέει όλα. Είναι ο καλλιτέχνης, είναι η δημιουργικότητα, είναι η έμπνευση, είναι η γέννηση, είναι η γεωμετρία, είναι η γλώσσα, είναι το τώρα, είναι η τόλμη, είναι η τέχνη. Τρεις κόσμους έχουμε. Τον κόσμο της επιθυμίας, τον κόσμο των μορφών και τον άμορφο κόσμο, μας λένε οι Πυθαγόροι. Οι θρησκείες, όλες οι θρησκείες μιλούν για μια τριάδα. Οι αναμνήσεις μας, επιστημονικό αυτό, έρχονται κάθε 3 δευτερόλεπτα, μετρημένα. Τώρα πια φτάσαμε, σε λίγο θα μετράμε τα πάντα. Και τι λέει ο σοφός λαός μας? Το κακό τρίτωσε, τελειώσαμε, δεν έχει άλλο. Αφού έγινε 3 φορές, δεν θα ξαναγίνει. Λοιπόν, και οι 3 μοίρες, αναφερόμαστε και στις 3 μοίρες. Την κλωθό, που κλώθει το νήμα της ζωής, τη λάχηση, που ορίζει τι θα λάχει στον καθένα, και την ανθρωπό, που κόβει το νήμα ενός ανθρώπου όταν έρθει η ώρα του. Τα πάντα έχουν μηνύματα, στα πάντα υπάρχουν πληροφορίες.
Εδώ, αυτός ο Μάρτιος σου λέει ξεκίνα να ονειρεύεσαι, μη σταματήσεις το ονείρεμα, μη το σταματήσεις. Είναι η μόνη αλήθεια το όνειρο. Αλλιώς μας εκπαιδεύσανε, χρειάζεται να επανεκπαιδευτούμε. Χρειάζεται να επανεκπαιδευτούμε, πάμε για επανεκπαίδευση. Ο καθένας όπου διαλέξει, όπως διαλέξει. Χρειαζόμαστε όμως να ξεμάθουμε και να μάθουμε από την αρχή. Η ζωή είναι πανέμορφη και μόνο όμορφα πράγματα μας περιμένουν γύρω μας. Ο πλανήτης μας είναι πανπλούτος. Ας ανοίξουμε τα μάτια να τα δούμε όλα αυτά και να ευχαριστήσουμε και να ευγνωμονήσουμε τους μπροστάριδες που μπορεί να χάσαν και τη ζωή τους για να ξυπνήσουμε εμείς, γιατί μάθαμε να ξυπνάμε μόνο μέσα από τον πόνο. Δυστυχώς. Αλλά φτάνει πια. Ας πάμε να μάθουμε με πλήρη συνείδηση. Ας πάμε να βγάλουμε μόνοι μας τη λάσπη από τα μάτια και ας συνδεθούμε. Συνδέσου λοιπόν με το παιδί μέσα σου, εκφράσου, παίξε και υλοποίησε. Μπες στην αγνότητα, μια άλλη εξαιρετική ποιότητα του 3. Αγνότητα ρε παιδιά, αγνότητα. Αυτό που σου λέω, αυτό είμαι. Σε κοιτάω στα μάτια και είμαι αυτό που σου λέω. Δεν παίζω, δεν κάνω φαίνεστε, δεν. Είμαι απλά. Είμαι αγνότητα, είμαι χαρά, είμαι παιδί. Αυτό, η αγνότητα ενός παιδιού. Είμαι θυμωμένη, είμαι έτσι. Η αλήθεια όμως, αυτό έχει αγνότητα. Θυμήσου λοιπόν το όνειρό σου. Όλοι είχαμε όνειρα, παιδιά. Και τώρα εύχομαι να έχετε. Και αν δεν έχετε, ενεργοποιήστε τα. Ενεργοποιήστε τα. Είναι η ενέργεια τέτοια που σε πάει λίγο στο παρελθόν για να δεις. Πολύ, μπορεί να το ζείτε όλοι αυτό. Να έρχονται μνήμες, τι ωραία αυτή η πίτα, η μυρωδιά της γιαγιάς. Α, τι ωραία έκανα παλιά χορό. Να ξαναρχίσω χορό. Ή τότε μου άρεσαν πολύ εκδρομές. Πόσο καιρό έχω να πάω εκδρομή. Αυτά ενεργοποιήστε τα. Μην ενεργοποιήσετε τα δράματα και τα τραύματα. Αυτά τα θεραπεύουμε. Και ένα μέρος της θεραπείας τους είναι η ενεργοποίηση των όμορφων στιγμών. Έχεις και όμορφες στιγμές. Πολλές. Απλά μας έχουν μάθει να κοιτάμε μόνο τα δύσκολα και μόνο τον πόνο. Όπου σκιά το φακό σου και πάνω της. Ξεκάθαρα. Είναι η λύση. Αντιμετωπίζω κάθε σκιά, ρίχνω φως. Ρίχνω φως γιατί γίνομαι ήλιος. Ας πέσουνε λοιπόν οι μάσκες και αρχίσανε να πέφτουνε και ας ευχηθούμε να πέσουνε και να είμαστε όλοι μαζί σε αυτό. Ό,τι γίνεται. Έγινε ένα πολύ ωραίο ξεκίνημα, δόθηκε μια νέα δόνηση σε όλους μας, σε όλο τον πλανήτη πιστεύω ότι δόθηκε και εγώ αυτή η δόνηση και πάμε να δυναμώσουμε ο καθένας τη φλόγα της ψυχής του μέσα του, ώστε να γίνουμε μετά πραγματικά φορείς μεγάλων αλλαγών, να δούμε όλα αυτά, να δούμε μια υγιή κοινωνία, μια υγιή παιδεία, υγιείς ανθρώπους να διοικούν, υγεία σε όλα τα επίπεδα, σε όλα τα επίπεδα, φυσικό, συναισθηματικό, νοητικό, ενεργειακό, πνευματικό, σε όλα τα επίπεδα να επικρατήσει η υγεία. Μόνο με την καρδιά μπορείς να δεις σωστά. Ό,τι είναι ουσιαστικό είναι αόρατο στο μάτι. Μικρός πρίγκιπας. Έχουν γραφτεί πάρα πολλά βιβλία. Δεν έχουμε συνδεθεί. Πάμε να συνδεθούμε.
Φτάνει πια. Δεν μας εξυπηρετεί σε τίποτα η παλιά ενέργεια. Πάμε για τα καινούρια και έχουμε ένα μήνα εξαιρετικό για να δονηθούμε σε τέτοιες ποιότητες. Έχει πολλούς κλειδονισμούς. Οκ, δενόμαστε. Ξέρουμε ότι θα περάσει. Θα περάσει και αυτό. Θα περάσει και αυτό. Μπορείτε να το λέτε. Θα περάσει και αυτό. Και τι έγινε? Πάμε παρακάτω, προχωράμε. Προχωράμε. Γι' αυτό γεννηθήκαμε, για να προχωράμε, όχι για να μένουμε φυλακισμένοι και στακαρισμένοι εκεί. Λοιπόν, πάμε να γίνουμε ήλιοι λοιπόν, να κάνουμε ένα διαλογισμό όλοι μαζί. Η ενότητα είναι πολύ σημαντική. Σας προσκαλώ να μείνετε όλοι μαζί, να είμαστε όλοι μαζί στο διαλογισμό. Βλέπετε τι κάνει η ενότητα, μόνο θαύματα μπορούμε να φέρουμε και όλοι μαζί δημιουργούμε μια ενέργεια, μια υπερψυχή όπως λέμε, που μπορεί πραγματικά να εκπέμψει. Πάμε λοιπόν, κλείστε τα μάτια, πάρτε μια χαλαρή θέση. Κλείσε λοιπόν τα μάτια σου και άρχισε να αναπνέεις συνειδητά. Συνειδητά. Ανάπνευσε αργά και βαθιά. Εισέπνευσε, γέμισε την κοιλιά σου και εξέπνευσε. Αργά και βαθιά. Νιώσε την αναπνοή σου. Συνδέσου με την αναπνοή σου. Άνω πνοή. Άνω πνοή. Καθώς αναπνέεις, συνδέσου με το σώμα σου. Νιώσε το σώμα σου. Άκουσε το σώμα σου. Ευχαρίστησέ το. Ευγνωμόνησέ το. Νιώσε άπειρη ευγνωμοσύνη για αυτό το σώμα που εργάζεται ακατάπαυστα για σένα. Γέμισε από ευγνωμοσύνη. Και καθώς ανασένεις, οραματίσου έναν υπέρλαμπρο ήλιο να δημιουργείται στο κέντρο της καρδιάς σου. Ένας υπέρλαμπρος ήλιος που εκπέμπει θεραπευτικές ακτίνες φωτός. Κάθε ακτίνα και μια ποιότητα. Εστιάσου στο κέντρο του ήλιου και παρατήρησε. Εστιάσου στο δίσκο, στο κέντρο και παρατήρησε. Παρατήρησε με προσοχή και δες στο κέντρο του ήλιου τον εαυτό σου παιδί, μικρό παιδί. Είναι το εσωτερικό σου παιδί. Παρατήρησε. Άκουσε αν έχει κάτι να σου πει. Νιώσ' το. Άκουσέ το. Κοίταξέ το στα μάτια. Δώσε του το χέρι σου και πλησίασέ το με σεβασμό, με ιερότητα, με υπομονή, με άπλητη αγάπη. Και κοιτώντας το στα μάτια, πες του, είμαι εδώ και σ' αγαπώ, σε συγχωρώ, σε ευγνωμονώ, μας αγαπώ, μας συγχωρώ,
μα σε ευγνωμονώ. Σε αγαπώ, σε συγχωρώ, σε ευγνωμονώ. Μα συγχωρώ, μα σε ευγνωμονώ, μα σ' αγαπώ. Σε αγαπώ, σε συγχωρώ, σε ευγνωμονώ. Μα σ' αγαπώ, μα συγχωρώ, μα σε ευγνωμονώ. Δες τον εαυτό σου και το παιδί να αγκαλιάζονται και να γίνονται ένα σε μια ιερή ένωση. Τίποτα δεν σας χωρίζει. Ένα. Κι άσε τις ενέργειες, τις ποιότητες της χαράς, της αρμονίας, της γαλήνης, της ελευθερίας, της ευγένειας, του ενθουσιασμού να σε πλημμυρίσουν. Κι έτσι όπως είσαστε ένα, δες τον ήλιο να μεγαλώνει και να γεμίζει με τις ακτίνες του όλη την Ελλάδα, όλο τον πλανήτη. Και επανέλαβε μαζί μου. Επιλέγω, βιώνω, είμαι, εκπέμπω αρμονία. Επιλέγω, βιώνω, είμαι, εκπέμπω αγνότητα. Επιλέγω, βιώνω, είμαι, εκπέμπω αφοβία. Επιλέγω, βιώνω, είμαι, εκπέμπω αυθονία. Επιλέγω, βιώνω, είμαι, εκπέμπω σεβασμό. Επιλέγω, βιώνω, είμαι, εκπέμπω ευγένεια. Επιλέγω, βιώνω, είμαι, εκπέμπω δικαιοσύνη. Επιλέγω, βιώνω, είμαι, εκπέμπω ειρήνη. Επιλέγω, βιώνω, είμαι, εκπέμπω ενότητα. Επιλέγω, βιώνω, είμαι, εκπέμπω αγάπη. Όλος ο πλανήτης δονείται στις ποιότητες που μόλις εξέπεμψες. Όλο σου το είναι εκπέμπει σε αυτές τις ποιότητες. Είσαι αυτές οι ποιότητες. Αγάπη και δικαιοσύνη, παντού και πάντα, τώρα και για πάντα. Γέγονε. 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 Φέρε τα χέρια σου στο κέντρο της καρδιάς και ευχαρίστησε. Νιώσε άπειρη ευγνωμοσύνη για όλη αυτή την ομάδα, για τον εαυτό σου. Μείνε σε αυτές τις ποιότητες. Γίνε ήλιος και ζέστανε με τις ακτίνες σου και τις ποιότητες που φέρουν οι ακτίνες σου όλους τους ανθρώπους στο διάβα σου. Ευχαριστώ και ευγνωμονώ.